Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι όλα όσα προσπάθησες να φέρεις στη ζωή σου, η αυθονία, η υγεία, η αγάπη, δεν μπλοκάρονται από τις σκέψεις σου, αλλά από κάτι που συμβαίνει μέσα στο σώμα σου? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς το νευρικό σου σύστημα είναι η πραγματική πύλη της εκδήλωσης. Όχι οι επαναλήψεις, όχι οι οραματισμοί, όχι οι λέξεις, αλλά η ενέργεια που εκπέμπεις όταν το μέσα σου είναι σε συνοχή. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη, με μία μικρή δόση μυστικισμού μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα σου δείξω πώς να μετατρέψεις κάθε αίσθηση άγχους, κάθε ένταση και κάθε φόβο σε καύσιμο δημιουργίας, πώς να ρυθμίσεις το εσωτερικό σου ραδιόφωνο ώστε να συντονιστεί με το πεδίο και πώς να ανοίξεις την πύλη προς τη νέα σου πραγματικότητα. Ας ξεκινήσουμε. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η υλοποίηση είναι θέμα σκέψης. Πες το αρκετές φορές, φαντάσου το αρκετά καθαρά, πίστεψέ το αρκετά έντονα και θα γίνει. Αλλά υπάρχει μία αλήθεια που κανείς σχεδόν δεν αγγίζει. Η επιθυμία σου δεν περνάει στο πεδίο μέσω των λέξεων ή των εικόνων σου, αλλά μέσω της κατάστασης στην οποία βρίσκεται το σώμα σου. Μπορεί να επαναλαμβάνεις «Είμαι άφθονος» 1000 φορές. Αν όμως το νευρικό σου σύστημα είναι μπλοκαρισμένο σε φόβο, άγχος ή υπερένταση, η δόνησή σου μεταφράζεται από το σύμπαν σε κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν είμαι ασφαλής. Και όταν η εσωτερική σου συχνότητα ουρλιάζει ανασφάλεια, το πεδίο δεν ανταποκρίνεται στην πρόθεση, απαντάει στην πραγματική δόνηση. Χάος μέσα, χάος έξω. Το νευρικό σύστημα είναι ο πρώτος δέκτης της πραγματικότητας. Κάθε θόρυβος, κάθε αίσθηση, κάθε μικρό σήμα που λαμβάνει καθορίζει το πώς αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο. Και όταν βρίσκεται σε κατάσταση μάχης ή φυγής, όταν αναπνέεις ρηχά, όταν ο νους τρέχει πιο γρήγορα από το σώμα, η αντίληψή σου μικραίνει. Το ενεργειακό σου πεδίο συρρυκνώνεται και έτσι κόβεσαι από τις υψηλότερες πιθανότητες που σε περιμένουν. Δεν φταίς. Ο εγκέφαλος σε προστατεύει, το σώμα σε κρατάει ζωντανό, όχι ευθυγραμμισμένο. Και όμως, εδώ βρίσκεται το κλειδί που αλλάζει όλη σου την πραγματικότητα. Δεν χρειάζεται να σκεφτείς πιο δυνατά, χρειάζεται να ρυθμίσεις την εσωτερική σου συχνότητα. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί κάτι πολύ πιο βαθύ από affirmations και επιθυμίες. Θα δούμε το γιατί το νευρικό σου σύστημα είναι ο πραγματικός πομπός και πώς μπορείς να το ρυθμίσεις ώστε το πεδίο να σταματήσει για πρώτη φορά στη ζωή σου να λαμβάνει σήμα σύγχυσης και να αρχίσει να λαμβάνει εσένα. Κράτα γερά. Από εδώ ξεκινάει η πραγματική δημιουργία. Πριν από το νου, πριν από τις σκέψεις, πριν από κάθε ιδέα που νομίζεις ότι διαμορφώνει τη ζωή σου, υπάρχει κάτι βαθύτερο, κάτι πιο πρωτόγονο, το νευρικό σου σύστημα. Αυτό είναι ο πραγματικός δέκτης της πραγματικότητας. Ό,τι αντιλαμβάνεσαι, ό,τι επιλέγεις, ό,τι ελκύεις, όλα περνούν πρώτα από αυτό το αόρατο φίλτρο που λειτουργεί ασταμάτητα στο παρασκήνιο. Όταν βρίσκεσαι σε κατάσταση fight or flight, ο κόσμος μικραίνει. Η αντίληψη στενεύει, σαν να βλέπεις τη ζωή μέσα από μια χαραμάδα. Δεν είναι ότι δεν υπάρχουν επιλογές. Είναι ότι το σώμα σου δεν μπορεί να τις αναγνωρίσει. Η νευροεπιστήμη σήμερα επιβεβαιώνει κάτι που οι μύστες πάντα ήξεραν. Ένα σώμα σε στρες δεν βλέπει το μέλλον, ανακυκλώνει το παρελθόν. Επαναλαμβάνει τις ίδιες αντιδράσεις, τις ίδιες σκέψεις, τις ίδιες προβλέψεις. Όχι επειδή είσαι αρνητικός, αλλά επειδή το νευρικό σου σύστημα προσπαθεί να σε προστατεύσει από το άγνωστο. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη παγίδα. Αν το σώμα δεν νιώθει ασφάλεια, δεν σου επιτρέπει να δημιουργήσεις κάτι νέο. Γιατί το νέο για το νευρικό σύστημα δεν είναι επιθυμητό.
είναι απειλή. Έτσι, πριν μιλήσουμε για εκδήλωση, πρόθεση, αλλαγή πραγματικότητας ή πεδίο δυνατοτήτων, πρέπει να δούμε κάτι απλό, σχεδόν ταπεινό, αλλά θεμελιώδες. Την κατάσταση στην οποία βρίσκεται το ίδιο σου το σώμα. Γιατί δεν είναι ο νους που επικοινωνεί με το πεδίο, δεν είναι η λογική, δεν είναι καν η σκέψη σου. Είναι η συχνότητα του νευρικού συστήματος, η ποιότητα του εσωτερικού σου κλίματος, η βαθιά υποσυνείδητη αίσθηση «είμαι ασφαλής». Μόνο όταν η απάντηση γίνει «ναι», το πεδίο ανοίγει και τότε η πραγματικότητα σταματά να είναι κάτι που σου συμβαίνει και γίνεται κάτι που δημιουργείς. Φαντάσου για μια στιγμή ότι το σώμα σου είναι ένα ραδιόφωνο. Το πεδίο γύρω σου εκπέμπει ασταμάτητα άπειρες συχνότητες, πιθανότητες, ευκαιρίες, νέες πραγματικότητες που υπάρχουν ήδη σε λεπτότερα επίπεδα. Αλλά για να λάβεις οποιαδήποτε από αυτές, χρειάζεσαι καθαρό σήμα. Χρειάζεσαι έναν δέκτη που μπορεί να συντονιστεί. Τώρα φαντάσου ότι αυτό το ραδιόφωνο βρίσκεται σε κατάσταση στρες. Το εσωτερικό του τρέμει, οι κυκλώσεις του είναι υπερφορτωμένες και το μόνο που ακούς είναι εκείνος ο ενοχλητικός, ασυντόνιστος, στατικός ήχος. Δεν φταίει το τραγούδι, δεν φταίει ο σταθμός, φταίει ο δέκτης. Κάπως έτσι λειτουργεί και η μανιφέσταση όταν το νευρικό σου σύστημα είναι κλειδωμένο σε survival mode. Το πεδίο συνεχίζει να εκπέμπει, αλλά εσύ δεν μπορείς να πιάσεις τη συχνότητα. Δεν μπορείς να νιώσεις το νέο. Δεν μπορείς να ευθυγραμμιστείς με αυτό που θέλεις, όχι επειδή δεν ξέρεις πώς, αλλά επειδή ο εσωτερικός μηχανισμός δεν μπορεί να ηρεμήσει αρκετά ώστε να ακούσει. Και τότε αρχίζει η σύγχυση. Μήπως δεν το κάνω σωστά? Μήπως δεν είμαι αρκετός? Μήπως το σύμπαν δεν με ακούει? Η αλήθεια είναι πολύ πιο απλή και πολύ πιο ανθρώπινη. Δεν υπάρχει πρόβλημα στην τεχνική. Υπάρχει πρόβλημα στον δέκτη. Όταν το σώμα βρίσκεται σε στρες, ολόκληρη η ύπαρξη κλειδώνει σε παλιά μοτίβα, σαν το ίδιο τραγούδι να παίζει ξανά και ξανά, χωρίς ποτέ να αλλάζει συχνότητα. Δεν είσαι αποκομμένος από το πεδίο, απλώς ο εσωτερικός θόρυβος είναι τόσο δυνατός που δεν επιτρέπει σε τίποτα νέο να περάσει. Και εδώ έρχεται η μεγάλη αλήθεια αυτού του κεφαλαίου. Η μανιφέσταση δεν αποτυγχάνει επειδή δεν ζητάς σωστά. Αποτυγχάνει επειδή δεν μπορείς να ακούσεις την απάντηση. Μόλις το εσωτερικό σου ραδιόφωνο ηρεμήσει, το στατικό σήμα διαλύεται. Και τότε αυτό που πάντα υπήρχε αρχίζει επιτέλους να φτάνει σε σένα. Στη φυσική, η έννοια της συνοχής περιγράφει φαινόμενα όπου τα κύματα ή τα σωματίδια κινούνται σε απόλυτη αρμονία, δημιουργώντας κάτι ισχυρό και επικεντρωμένο, όπως ένα λέιζερ ή ένα υπεραγωγό. Όταν τα κύματα δεν είναι συνοχή, η ενέργεια διαχέεται χαοτικά, σπαταλάται, χάνεται. Τι σχέση έχει αυτό με εσένα? Πάρα πολύ. Το σώμα σου λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Όταν καρδιά, νους και σώμα ευθυγραμμίζονται, όταν οι αναπνοές σου συντονίζονται με τον παλμό της καρδιάς και οι σκέψεις σου δεν αντιφάσκουν με τα συναισθήματά σου, η ενέργεια πάβει να σπαταλιέται. Η ίδια η ύπαρξή σου μετατρέπεται σε έναν καθαρό, δυναμικό πομπό, ικανό να εκπέμπει το μήνυμα που πραγματικά θέλεις να σταλεί στο πεδίο. Μελέτες του Dr. Joe Dispenza και του HeartMath Institute έχουν δείξει κάτι εντυπωσιακό. Όταν οι άνθρωποι βρίσκονται σε αυτήν την κατάσταση συνοχής, το ηλεκτρομαγνητικό τους πεδίο αλλάζει. Ο καρδιακός ρυθμός συγχρονίζεται με τον ρυθμό της αναπνοής, τα εγκεφαλικά κύματα μεταβαίνουν σε αρμονικές συχνότητες και η συνολική δόνηση του σώματος γίνεται καθαρή και σταθερή. Αυτό δεν είναι μεταφορά, είναι μετρήσιμο φυσικό φαινόμενο. Και εδώ βρίσκεται η κρίσιμη διαφορά. Σε αυτήν την κατάσταση το σύμπαν ακούει. Όχι τις λέξεις σου, όχι τα μάντρα σου, όχι τις προσδοκίες σου. Ακούει τη συχνότητα που εκπέμπει το σώμα σου. Όταν εκπέμπεις συνοχή, το πεδίο αποκρίνεται, ανοίγοντας δρόμους για ευκαιρίες, έμπνευση, σχέσεις, ακόμα και θαύματα που φαίνεται να συμβαίνουν ξαφνικά.
Η συνοχή δεν είναι απλώς τεχνική. Είναι η πύλη. Είναι η κατάσταση στην οποία η ενέργεια σου γίνεται καθαρή, η πρόθεση σου ισχυρή και το πεδίο μπορεί να ανταποκριθεί στην πραγματική σου δόνηση. Όταν το νευρικό σου σύστημα και η καρδιά σου συμφωνούν, όταν η προσοχή σου και το συναίσθημά σου συγχρονίζονται, τότε η μανιφέσταση πάβει να είναι προσπάθεια και γίνεται φυσική, άμεση, αναπόφευκτη. Αυτή είναι η αληθινή πύλη. Όχι τα μάντρα, όχι οι οραματισμοί, αλλά η συνοχή μέσα σου, η κατάσταση που μετατρέπει το σώμα σου σε δέκτη και πομπό του σύμπαντος. Μέσα στο σώμα σου υπάρχει ένας αυτοκινητόδρομος, ένας κρυφός αγωγός που συνδέει τον εγκέφαλο με κάθε κύτταρο, κάθε όργανο, κάθε παλμό της ύπαρξής σου. Ονομάζεται vagus nerve ή αλλιώς πνευμονογαστρικό νεύρο και είναι ο κύριος αυτοκινητόδρομος της γαλήνης. Όταν αυτή η οδός ενεργοποιείται, το σώμα λαμβάνει ένα καθαρό μήνυμα. Είσαι ασφαλής. Μπορείς να χαλαρώσεις. Μπορείς να δημιουργήσεις. Το νευρικό σου σύστημα μεταβαίνει από την ένταση και το άγχος στη δημιουργική συχνότητα, όπου ο εγκέφαλος κυριαρχείται από κύματα α και θ, τις ίδιες συχνότητες που συνδέονται με διαίσθηση, βαθιά σύνδεση και έμπνευση. Σκεφτείτε το σαν να στρέφεις μία κεραία. Όταν το νευρικό σου σύστημα είναι μπλοκαρισμένο, η λήψη του σήματος από το πεδίο είναι χαοτική, διάσπαρτη, σαν στατικό ραδιόφωνο. Όταν όμως το νεύρο ενεργοποιείται, η κεραία συντονίζεται, η λήψη γίνεται καθαρή και το πεδίο μιλάει απευθείας σε σένα. Με απλές πρακτικές όπως συνειδητή αναπνοή, χαλαρή εστίαση στην καρδιά ή ήπια διαλογιστική στάση, μπορείς να διεγείρεις το νεύρο. Κάθε εισπνοή και εκπνοή γίνεται σήμα ασφάλειας προς το σώμα σου, η καρδιά ηρεμεί, οι παλμοί σταθεροποιούνται και το νευρικό σου σύστημα εγκαθιδρύει μια εσωτερική τάξη, μια κατάσταση όπου το πεδίο ανταποκρίνεται σε κάθε πρόθεσή σου. Στην πρακτική της κβαντικής μανιφέστασης αυτό είναι κρίσιμο. Δεν αρκεί να σκέφτεσαι ή να φαντάζεσαι. Το σώμα πρέπει να στείλει το ίδιο σήμα με τις σκέψεις σου. Όταν η βαγκώδης οδός στέλνει μήνυμα ασφάλειας, η σύνδεση με το πεδίο γίνεται άμεση, δυνατή και υπακούει στη δόνηση που εκπέμπεις. Η ενεργοποίηση του βάγκους δεν είναι απλώς τεχνική χαλάρωσης. Είναι το κλειδί για να μετατρέψεις κάθε στιγμή σε πιθανότητα δημιουργίας. Εδώ η μανιφέσταση πάβει να είναι προσπάθεια και γίνεται φυσική επέκταση της ίδιας σου της ύπαρξης. Στον πυρήνα της κβαντικής φυσικής υπάρχει μία αρχή που αλλάζει τα πάντα. Ο παρατηρητής δεν είναι ουδέτερος. Δεν κοιτά απλώς την πραγματικότητα, τη δημιουργεί. Ο φυσικός John Wheeler μίλησε για το Participatory Universe, το σύμπαν στο οποίο η πράξη της παρατήρησης καταρρέει τα αόριστα κύματα πιθανότητας σε μια συγκεκριμένη, απτή εκδοχή της πραγματικότητας. Αυτό δεν είναι μεταφορά, είναι ο θεμέλιος λίθος του κβαντικού κόσμου. Εκεί όπου υπάρχουν άπειρα ενδεχόμενα, η παρατήρηση λειτουργεί σαν επιλογή. Σαν να λες στο σύμπαν, αυτό επιλέγω, αυτό βλέπω, αυτό γίνεται. Και εδώ υπάρχει ένα σημείο που λίγοι κατανοούν. Το από ποια κατάσταση σε βρίσκει η παρατήρηση αλλάζει το αποτέλεσμα. Αν παρατηρείς τη ζωή από φόβο, άγχος, σύγχυση ή υπερεγρήγορση, τότε η πράξη της παρατήρησης καταρρέει τις πιθανότητες που ταιριάζουν με αυτή τη δόνηση. Το σύμπαν σου αντικατοπτρίζει χρονογραμμές φόβου, έλλειψης, αβεβαιότητας, όχι επειδή τιμωρεί, αλλά επειδή απλώς αντανακλά τη συχνότητα στην οποία εκπέμπεις. Αν όμως παρατηρείς από συνοχή, από εσωτερική ηρεμία, από αίσθηση ασφάλειας και καρδιακής ευθυγράμμισης, τότε το κβαντικό πεδίο καταρρέει σε εντελώς διαφορετικές πραγματικότητες. Σε εκείνες όπου η αυθονία, η υγεία, η αγάπη και οι ευκαιρίες είναι διαθέσιμες. Σε timelines που ήδη υπάρχουν αλλά χρειάζονται τον σωστό παρατηρητή για να γίνουν ορατά. Η παρατήρηση δεν είναι απλώς το βλέπω.
είναι το από πού βλέπω. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στις επιθυμίες σου, ανταποκρίνεται στη συχνότητά σου. Κάθε στιγμή είσαι καθρέφτης και δημιουργός μαζί. Κάθε σκέψη, κάθε αναπνοή, κάθε συναισθηματικός τόνος λειτουργεί σαν κβαντικό άγγιγμα που διαλέγει ποια πιθανότητα θα γίνει πραγματικότητα. Και έτσι, ο παρατηρητής δεν καταραίει μόνο τα κύματα, καταραίει τον ίδιο του τον δρόμο, η χρονογραμμή στην οποία θα ζήσει, το μέλλον που θα ακολουθήσει, την εκδοχή του εαυτού που θα γίνει. Η θεωρία είναι συναρπαστική, αλλά η πραγματική δύναμη εμφανίζεται όταν μπαίνει στην πράξη. Η επαναρρύθμιση του νευρικού σου συστήματος δεν χρειάζεται πολύπλοκες τεχνικές. Ξεκινά με κάτι τόσο απλό που συχνά υποτιμάται, την αναπνοή. Το αναπνευστικό σύστημα είναι η μοναδική γέφυρα που συνδέει τον συνειδητό νου με το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Κάθε ήρεμη ρυθμική αναπνοή στέλνει σήμα στο σώμα. Είσαι ασφαλής. Μπορείς να χαλαρώσεις. Ένας απλός κύκλος εισπνοής, συγκράτησης και εκπνοής, όπως η τεχνική 5-2-7, 5 δευτερόλεπτα εισπνοή, 2 συγκράτηση, 7 εκπνοή, μπορεί μέσα σε λίγα λεπτά να μειώσει το στρες και να δημιουργήσει άμεση συνοχή μεταξύ καρδιάς, εγκεφάλου και σώματος. Μόλις η αναπνοή σταθεροποιηθεί, έρχεται η συναισθηματική ενεργοποίηση. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι απλώς συναίσθημα. Είναι βιοχημικός μετατροπέας. Όταν εστιάζεις σε αυτό που ήδη έχεις, το σώμα απελευθερώνει ντοπαμίνη και σερωτονίνη, μειώνοντας την παραγωγή κορτιζόλης και χαλαρώνοντας τις νευρονικές άμυνες. Η καρδιά και ο εγκέφαλος συγχρονίζονται και η συχνότητά σου καθαρίζει, στέλνοντας στο πεδίο ένα απόλυτα σαφές μήνυμα. Το τελευταίο βήμα είναι η σιωπή και η παρατήρηση. Σε έναν κόσμο που τιμά την δράση και τον θόρυβο, η σιωπή φαίνεται παθητική, αλλά στην πραγματικότητα είναι κβαντική πόρτα. Σε αυτή τη σιωπή η εσωτερική αναταραχή ηρεμεί και το νέο σήμα που μόλις δημιουργήθηκε μέσα από αναπνοή και ευγνωμοσύνη κλειδώνει προς το πεδίο. Η παρατήρηση γίνεται καθαρή, η πρόθεση καθαρίζει και η μανιφέσταση πάβει να είναι προσπάθεια και γίνεται φυσική, άμεση εκδήλωση. Αυτός είναι ο τρόπος που το νευρικό σου σύστημα μετατρέπεται σε πόρτα θαυμάτων, με συντονισμένη αναπνοή, καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη και την εσωτερική σιωπή που ανοίγει τον δρόμο για το νέο. Στην απλότητα αυτής της πρακτικής κρύβεται όλη η δύναμη της μανιφέστασης. Πόσες φορές έχεις νιώσει ότι προσπαθείς να δημιουργήσεις κάτι νέο, αλλά το σύμπαν φαίνεται να μην ακούει? Μην κοιτάς μόνο τις τεχνικές ή τα πρέπει της μανιφέστασης. Κοίτα το σώμα σου και το νευρικό σου σύστημα. Εκεί βρίσκεται ο αληθινός δέκτης. Υπάρχουν 5 καθαρά σημάδια ότι το νευρικό σου σύστημα μπλοκάρει την εκδήλωση του επιθυμητού. Πρώτο, η αίσθηση επίγοντος. Το άγχος, η πίεση ότι ο χρόνος τελειώνει, είναι το σώμα σε κατάσταση fight or flight. Δεν δημιουργεί, απλώς επιβιώνει. Δεύτερο, η υπερανάλυση του πώς. Όταν προσπαθείς να ελέγξεις κάθε βήμα και να βρεις κάθε πιθανή λύση, το νευρικό σου σύστημα στέλνει ένα μήνυμα αμφιβολίας στο πεδίο. Δεν εμπιστεύομαι τη διαδικασία. Τρίτο, οι συναισθηματικές μεταπτώσεις. Φόβος, αμφιβολία, θυμός, χαρά. Η συχνότητά σου αλλάζει συνεχώς. Όταν το σήμα είναι ασυνεχές, το πεδίο αντικατοπτρίζει ανακόλουθα αποτελέσματα. Τέταρτο, η ένταση στο σώμα. Σφιγμένη ώμη, σφιγμένος αγώνη, βαρύ στήθος. Το σώμα λέει καθαρά: δεν είμαι ασφαλές. Κάθε πρόθεση χάνει την καθαρότητά της, αν η φυσιολογία δεν είναι ευθυγραμμισμένη. Πέμπτο, η ανάγκη να αποφύγεις τη σιωπή. Αν η ακινησία σε τρομάζει, αν δεν αντέχεις να μείνεις μόνος με τον εαυτό σου, τότε το νευρικό σου σύστημα θεωρεί τη χαλάρωση απειλή. Αποφεύγοντας τη σιωπή, αποφεύγεις την ευκαιρία να κλειδώσεις το νέο σήμα προς το πεδίο. Αυτά τα σημάδια δεν είναι αποτυχία, είναι προειδοποιήσεις, μηνύματα από το σώμα σου που σε καθοδηγούν προς την επαναρρύθμιση.
Όταν τα αναγνωρίζεις, δεν παλεύεις με τον εαυτό σου, ξεκινάς να ρυθμίζεις. Και τώρα θέλω να κάνεις ένα μικρό αλλά ισχυρό βήμα. Γράψε στα σχόλια την πρόθεσή σου με τη φράση «Επιλέγω τη συνοχή αντί για το χάος». Κάθε γράμμα που πληκτρολογείς είναι μια δήλωση στον κβαντικό σου κόσμο, ένα σήμα ότι είσαι έτοιμος να μεταβείς από την επιβίωση στη δημιουργία. Όσο και αν μοιάζει παράδοξο, η δυσρύθμιση του νευρικού σου συστήματος δεν είναι ο εχθρός σου. Αντίθετα, είναι το κατόφλι της αλλαγής, η πόρτα μέσα από την οποία περνά κάθε πραγματική μεταμόρφωση. Κάθε τρέμουλο, κάθε αγωνία, κάθε αίσθηση αστάθειας είναι σήμα ότι βρίσκεσαι στην άκρη του παλιού σου προγράμματος, έτοιμος να μεταβείς σε κάτι νέο. Η νευροπλαστικότητα το αποδεικνύει ξεκάθαρα. Οι στιγμές κρίσης δεν είναι στιγμές αποτυχίας, αλλά ευκαιρίες επανεγγραφής. Όταν σταματάς να τρέχεις από τη δυσρύθμιση και την παρατηρείς, δημιουργείς τον χώρο για να επιλέξεις συνειδητά ένα νέο μοτίβο. Παρατηρώντας το παλιό πρόγραμμα και λέγοντας στον εαυτό σου «Αυτό δεν με εξυπηρετεί πια», ενεργοποιείς τη δύναμη να καταρρεύσει η παλιά πραγματικότητα και να γεννηθεί η νέα. Κάθε κύτταρο του σώματός σου είναι ηλεκτρομαγνητικός δέκτης. Όταν η ενέργεια του φόβου, του άγχους ή της αβεβαιότητας αναγνωριστεί και κατευθυνθεί συνειδητά, μετατρέπεται σε καύσιμο δημιουργίας. Το σώμα δεν παραμένει στατικό. Αρχίζει να εκπέμπει νέα συχνότητα, πιο καθαρή, πιο δυνατή, πιο ανοιχτή σε αυθονία, αγάπη και δημιουργία. Η μεγάλη μεταστροφή δεν απαιτεί τέλεια κατάσταση, ηρεμία ή πλήρη έλεγχο. Απαιτεί παρατήρηση, συνειδητή επιλογή και ενεργό συμμετοχή. Σε εκείνη τη στιγμή της αστάθειας, της αβεβαιότητας και της έντασης ανοίγεται η πύλη προς το νέο εαυτό. Κάθε τρεμούλιασμα, κάθε αναταραχή γίνεται το εργαλείο που σε οδηγεί στην επόμενη πραγματικότητα και η ουσία είναι απλή. Δεν χρειάζεται να αποφύγεις το χάος. Αντίθετα, το αναγνωρίζεις, το αγκαλιάζεις και το χρησιμοποιείς. Όταν η δυσρύθμιση γίνεται πύλη, η ενέργεια που κάποτε σε κρατούσε πίσω, τώρα σε προωθεί εμπρός. Κάθε φόβος μετατρέπεται σε δύναμη, κάθε άγχος σε φως που ανοίγει δρόμους στο κβαντικό πεδίο. Η στιγμή της κρίσης είναι η στιγμή της μεταμόρφωσης και σε αυτή τη μεταστροφή γεννιέται ο νέος σου κόσμος. Το σώμα σου δεν είναι ο εχθρός σου. Κάθε ένταση, κάθε ταχυπαλμία, κάθε αίσθηση φόβου δεν είναι ένα μήνυμα αποτυχίας. Είναι το σύστημα ασφαλείας σου σε δράση. Το νευρικό σου σύστημα προσπαθεί πάντα να σε προστατεύσει, να σε κρατήσει ζωντανό, ακόμα και όταν αυτό σημαίνει ότι μπλοκάρει τη ροή της δημιουργίας σου. Η αληθινή δύναμη έρχεται όταν σταματάς να βλέπεις το σώμα ως αντίπαλο και αρχίζεις να το συνεργάζεσαι. Όταν του δείχνεις με αναπνοή, προσοχή και συναισθηματική παρουσία ότι είσαι ασφαλής, τότε οι μαρμάρινες πύλες που φαινομενικά ήταν κλειστές αρχίζουν να ανοίγουν. Κάθε κύτταρο, κάθε νευρική ίνα, κάθε σήμα από το σώμα στέλνει πλέον τη δόνηση της ασφάλειας στο πεδίο. Αυτή η συνοχή, η ευθυγράμμιση καρδιάς, μυαλού και σώματος, είναι η υψηλότερη μορφή αλχημίας. Το ομό ανεπεξέργαστο στρες που παλαιότερα σε περιόριζε μετατρέπεται σε καθαρή δημιουργική ενέργεια. Όταν η ενέργεια αυτή κυκλοφορεί χωρίς αντιστάσεις, η μανιφέσταση δεν είναι πλέον ζήτημα προσπάθειας, γίνεται φυσική συνέπεια της συντονισμένης δόνησής σου. Η αλχημία του νευρικού συστήματος δεν απαιτεί τέλεια κατάσταση ή απόλυτη ηρεμία. Απαιτεί παρουσία, αναγνώριση και επιλογή συνοχής σε κάθε στιγμή που το παλιό πρόγραμμα προσπαθεί να αναλάβει τον έλεγχο. Εκεί, μέσα από αυτή τη συνειδητή συνεργασία με το σώμα σου, το πεδίο ανταποκρίνεται με τρόπους που μοιάζουν θαυματουργοί, αλλά είναι απλώς η φυσική αντανάκλαση της δικής σου εσωτερικής τάξης και δύναμης.
Όταν καταλάβεις ότι το σώμα σου είναι σύμμαχος, όχι αντίπαλος, τότε κάθε αναταραχή, κάθε φόβος, κάθε ένταση γίνεται καύσιμο για τη δημιουργία σου. Κάθε στιγμή δυσρύθμισης μετατρέπεται σε πόρτα προς νέες πραγματικότητες και η συνοχή σου γίνεται ο φακός που εστιάζει τη δύναμη της μανιφέστασης σε καθαρή, αναπόφευκτη εκδήλωση. Δεν ήταν ποτέ θέμα πόσο δυνατά ονειρεύτηκες, ούτε πόσο πολύ προσπάθησες να πείσεις το νου σου ότι κάτι είναι δυνατό. Η αλήθεια που λίγοι καταλαβαίνουν είναι ότι η μανιφέσταση ξεκινά από μέσα σου, από τη βαθιά ρύθμιση του νευρικού σου συστήματος, από τη συνοχή που μπορείς να δημιουργήσεις ανάμεσα σε καρδιά, μυαλό και σώμα. Η πραγματικότητα δεν αλλάζει απλώς όταν αλλάζεις σκέψεις. Αλλάζει όταν αλλάζεις κραδασμό, όταν η ενέργειά σου ευθυγραμμίζεται και το πεδίο μπορεί να ακούσει το σήμα σου καθαρά, χωρίς στατικό ήχους φόβου και άγχους. Κάθε φορά που αναγνωρίζεις τη δυσρύθμιση και επιλέγεις συνοχή, μετατρέπεις το παλιό πρότυπο σε πύλη προς τη νέα σου ζωή. Και τώρα η πρόσκληση είναι ξεκάθαρη. Αν είσαι έτοιμος να δημιουργήσεις, όχι μέσα από φόβο, όχι μέσα από πίεση, αλλά από συνοχή, η ζωή που επιθυμείς ήδη σε περιμένει. Και τώρα ξέρεις πώς να την φωνάξεις. Δεν χρειάζεται να τρέχεις, να πιέζεσαι ή να προσπαθείς περισσότερο. Απλώς ρύθμισε το μέσα σου και το πεδίο θα ανταποκριθεί. Η τελική κορύφωση είναι αυτή. Το νευρικό σου σύστημα είναι η πύλη. Η συνοχή είναι το κλειδί. Και η νέα σου πραγματικότητα σε ακούει ήδη. Κάθε αναπνοή σου, κάθε στιγμή προσοχής, κάθε σιωπή που επιτρέπεις στον εαυτό σου είναι ένα βήμα μέσα από αυτή την πύλη. Η δύναμη δεν είναι έξω σου, είναι μέσα σου, συντονισμένη, καθαρή, έτοιμη να δημιουργήσει. Το ταξίδι της μανιφέστασης δεν είναι πλέον ζήτημα προσπάθειας. Είναι ζήτημα παρουσίας, ευθυγράμμισης και επιλογής. Άνοιξε την πόρτα, νιώσε τη ροή και δες πως το σύμπαν ανταποκρίνεται όταν το μέσα σου εκπέμπει συνοχή, όχι φόβο. Η νέα σου ζωή δεν είναι απλώς δυνατότητα, είναι ήδη εδώ και σε περιμένει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.